Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο GG Η εκπομπή από Filmmakers για Filmmakers με τον Γιώργο Σκουρομάλη και τον Γιώργο Λιβαδίτη και πάμε να ξεκινήσουμε με τα νέα της εβδομάδας. Γιώργο, με τι κάνεις χρώμα? Με τα DaVinci Resolve. Αν έκανες όμως χρώμα με το Red Cine X Pro και δούλευες με LED κάμερες μέχρι τώρα, Ναι. για όσους φίλους το κάνουν αυτό, από εδώ και πέρα θα υποστηρίζει και το Enro της Nikon. Δηλαδή αρχίζουμε να βλέπουμε την ένωση Red με Nikon στο επίπεδο λογισμικού. Και αυτή η ένωση έρχεται και στο επίπεδο υλικού, γιατί η Red ανακοίνωσε μόλις εχθές, δεν ξέρω αν το έχετε δει, ότι η Red Komodo X και η V-Raptor X θα κυκλοφορήσουν με Nikon Z mount και με RF mount. Το οποίο σημαίνει ότι θα έχουν και autofocus. Λένε ότι θα έχουν και autofocus, παρόλα αυτά δεν έχω δει κάποιο σχετικό βίντεο ακόμα που να το επιβεβαιώνει. Αλλά είδα κάποιον που έβαλε με αντάπτορα φακό Sony με autofocus. Οκ. Ωραίο αυτό. Για cinema κάμερες νομίζω ότι θα κάνει τη διαφορά και θα κάνει τη Red λίγο πιο επιθυμητή. Η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ ωραίο να κάνεις full focus, αλλά όταν δουλεύεις μόνος σου και θες να κάνεις, ας πούμε, ένα step up στον εξοπλισμό και να πας από mirrorless σε κάτι άλλο, είναι πολύ πιθανό να σταματήσεις σε κάποια Sony FX6, γύρω στα 6-7 χιλιάρικα. Από εκεί και πέρα είναι πολύ δύσκολο να επεκταθείς σε επόμενη κάμερα όσο είσαι solo filmmaker. Δηλαδή όλες οι Red, Arri... Άμα όμως είσαι κάποιος που τραβάει με Nikon, τώρα πλέον έχεις το πλεονέκτημα ότι δεν χρειάζεται να πας σε άλλη εταιρεία και να επενδύσεις σε άλλους φακούς από τους Z φακούς που έχεις. Μπορείς απλά να πάρεις μία φθηνή Red, όπως την Komodo, και να χρησιμοποιήσεις τους φακούς που ήδη έχεις. Ναι, πολύ ωραίο νέο. Τι έχουμε μετά? Έχουμε μία εταιρεία, την Light Lens Lab, η οποία μέχρι τώρα κάνει φακούς manual, οι οποίοι είναι πιστές αντιγραφές διάσημων φακών της Leica και της Zeiss. Η Light Lens... Κινέζικη εταιρεία. Ναι, είναι κινέζικη εταιρεία. Η Light Lens Lab ανακοίνωσε ότι είναι σε έρευνα για να δημιουργήσει μια σειρά από φιλμ, τόσο για φωτογραφία όσο και για βίντεο. Που αυτό σημαίνει ότι κατά πάσα πιθανότητα όταν βγει αυτή η σειρά θα έχουμε πιο φθηνές λύσεις για να τραβάμε φιλμ και σε φωτογραφία και σε βίντεο. Ναι, γιατί μέχρι τώρα οι μεγάλοι παίκτες στην αγορά είναι η Kodak και η Fuji, το οποίο εντάξει έρχεται με ένα σχετικό αντίτιμο. Εννοώντας όταν κάνεις ψηφιακή φωτογραφία όπου κάθε κλικ είναι δωρεάν και δοκιμάζεις μετά λίγη αναλογική και λες «ΟΚ, ένα φιλμάκι, 36 φωτογραφίες, έκαψα και μία-δύο μέχρι να το βάλω μέσα». Μέχρι να συνηθίσει να το βάζεις μέσα. Και τώρα έχουμε 34 φωτογραφίες για 5-10 ευρώ. Δεν νομίζω να είναι 5-10 ευρώ. Τελευταία φορά που κοίταξα το σε 200 είχε 17 ευρώ. Το ένα φιλμ. Το ένα φιλμ. Ναι, εντάξει, ανάλογα τα άζα τους διαφέρουν στην τιμή. Παρ' όλα αυτά, η Light Lens Lab είπε ότι κατά πάσα πιθανότητα θα βγάλουν ασπρόμαυρο φιλμ ISO 1600, το οποίο πλέον δεν υπάρχει, δεν μπορείς να αγοράσεις φιλμ με ISO 1600. Έχει γίνει discontinued εδώ και 20 χρόνια περίπου. Έχω ένα φιλμάκι 3200 βέβαια, δηλαδή υπάρχουν νούμερα. Και με τα φιλμ μπορείς εύκολα να πουσάρεις και ένα φιλμ. Δηλαδή μπορείς να τραβήξεις ένα φιλμ 800 ASA ή ISO και να ξέρεις ότι το έχεις υποεκθέσει όλο ένα ή δύο stop και να το πουσάρεις μετά στην εμφάνιση. Ναι, σίγουρα μπορείς να το κάνεις. Είναι πολύ πιο ευέλικτο και από τα JPEG και από τα RAW και χωρίς να χάσεις πληροφορία. Ναι. Πάμε στο επόμενο θέμα, το οποίο είναι μια εταιρεία που λέγεται Vivendum. Πιθανότατα δεν θα την ξέρεις. Δεν την ξέρω. Αλλά είναι η εταιρεία που κρύβεται πίσω από πάρα πολλές εταιρείες στον κλάδο. Κάποιες από αυτές είναι η Gijo, η Manfrotto, η Lowepro, Η Sachtler, η Teradek και η Wooden Camera και η Small HD, η οποία αλλάζει CEO και CFO και κάνει restructure. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι κατά πάσα πιθανότητα θα υπάρξουν αλλαγές, όπως όταν η Nikon αγόρασε τη Red, θα υπάρξουν αλλαγές σε όλη την εταιρεία και σε όλες τις εταιρείες που έχει κάτω την ομπρέλα της. Δηλαδή, ίσως να μπορούμε επιτέλους να αγοράσουμε ένα FSB8, ένα τρίποδο. Μπορεί να αγοράσεις και ένα Flowtech, εάν γίνει κάτι τέτοιο.
Οκ, θα πρέπει να γίνουν πάρα πολλές περικοπές και στο μισθό του CEO γι' αυτό. Αλλά θα μας κάνει καλό. Για να δούμε, ναι. Και τώρα, παιδιά, έχουμε μια ερώτηση από τα comments. Ο φίλος Ιωάννης Τσελεπίδης μας ρώτησε ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στο full frame και το crop και γιατί μπορείς να επιλέξεις το ένα ή το άλλο. Ωραία, και θα επεκτείνω αυτή την ερώτηση μιλώντας για μεγέθη καμερών ή μεγέθη περιοχής έκθεσης, μεγέθη φιλμ παλαιότερα. Υπάρχουν τα μεγέθη όπως είναι το Super 16, το Super 8 παλαιότερα, ακόμα πιο μικρό. Δηλαδή κάθε φορά που μεγαλώνει το νούμερο, μεγαλώνει και το μέγεθος. Οπότε έχουμε Super 8, Super 16, Super 35, που είναι ίσο με το σημερινό crop που λέμε. Έχουμε το 35 film που είναι το full frame και έχουμε και το μεσαίο format. Και βλέπουμε τώρα στην βιντεογραφία, ας το πω έτσι, στην κινηματογράφηση, να παρουσιάζονται σιγά σιγά μεγαλύτερες μηχανές. Δηλαδή ο κινηματογράφος μέχρι πριν από 10 χρόνια ήταν στο crop μέγεθος και πλέον πηγαίνει στο full frame, δηλαδή έχουμε πάρα πολλές full frame κινηματογραφικές μηχανές και από την Arri και από την Red και από την Canon, η σειρά σε 500, σε 400 τώρα η πιο πρόσφατη. Ακόμα και η C80 βγήκε full frame, που είναι αξιοπρεπέστατες μηχανές για να γυριστεί μια ταινία. Και βλέπουμε σιγά σιγά και το μεσαίο format. Η μεγάλη διαφορά που έχει τώρα το crop με το full frame ή δύο μεγέθη που συγκρίνουμε είναι ότι όσο μεγαλύτερο το μέγεθος, τόσο μεγαλύτερο το κόστος. Δηλαδή, και πηγαίνει το κόστος εκπληκτικά μεγαλύτερο. Από την κατασκευή ενός σένσορα, ο οποίος είναι όλη του η επιφάνεια αρκετά καλή για να περάσει τον ποιοτικό έλεγχο, για να μπει μέσα σε μια καλή κάμερα και όχι απλά να πάει στα τσιπάκια β' διαλογής που θα πάνε σε ευθυνιάρικες κάμερες μαζικής παραγωγής. Είναι στο μέγεθος των φακών. Δηλαδή οι φακοί οφείλουν να έχουν πολύ πιο ακρίβεια στην κατασκευή των κρυστάλλων, πολύ μεγαλύτερα κρύσταλλα από τους crop φακούς, ή αν πάμε πιο παλιά από τους Super 16 φακούς, από τους Super 8 φακούς. Βλέπουμε ιδιαίτερα ένα τεράστιο κόστος όταν μιλάμε για ένα zoom φακό. Δηλαδή ένας μικρός zoom φακός τηλεοπτικού επίπεδου, το οποίο είναι γύρω στην ίντσα, ο αισθητήρας, βλέπουμε ότι κοστίζει καινούριος 30-40 χιλιάρικα και είναι ένας πολύ καλός φακός. Και βλέπεις κινηματογραφική φακή να ξεκινάνε από τα 40-50 χιλιάρικα ή φθηνιάρικη zoom. Ναι. Που δεν μπορούν να ζουμάρουν τόσο πολύ. 40 χιλιάρικα νομίζω έχουν η Prime της Arri. Η Ναι, Prime. αλλά σου μιλάω για zoom φακούς αυτή τη στιγμή και σχετικά οικονομικούς. Τώρα, πρακτικά, εμπειρικά, αν έχεις μια full frame κάμερα με φακό f4 και αν έχεις μια crop κάμερα με φακό 2.8, θεωρητικά στην εικόνα σου δεν πρέπει να έχεις καμία διαφορά. Δηλαδή και οι δύο τραβάτε ακριβώς την ίδια εικόνα. Πάλι υποθέτω ότι έχετε φέρει το κάδρο στο ίδιο μέγεθος. Ναι. Έτσι. Μία άλλη διαφορά βέβαια είναι και η ανταπόκριση στο low light. Πόσο καλή είναι η κάμερα σε συνθήκες πολύ χαμηλού φωτισμού, τουλάχιστον για τους βιντεογράφους που δουλεύουν σε αυτές τις συνθήκες, club photography, club videography, ακόμα και σε γάμους βαφτίσια, δηλαδή είναι πολύ σημαντικό να μπορείς να πουσάρεις την κάμερά σου άνετα. Να εξηγήσουμε λίγο τι σημαίνει αυτό πρακτικά. Αυτό, παιδιά, σημαίνει ότι δύο αισθητήρες 24 MP crop και full frame αντίστοιχα είναι διαφορετικοί στο ότι τα pixels στο full frame αισθητήρα είναι πολύ μεγαλύτερα σε σχέση από τα pixel του crop αισθητήρα. Είναι 2 φορές μεγαλύτερα συμβαδόν. Οπότε μπορούν να πάρουν 2 φορές περισσότερο φως. Αυτό βέβαια θεωρητικά, αν ο αισθητήρας κατήχε όλο το μέγεθος που το αναλογεί μέσα το αισθητήριο, το 1 pixel, αν κατήχε όλο το μέγεθος μέσα στον αισθητήρα, γιατί συχνά χρειάζεσαι επιπλέον χώρο για να περάσεις τα μικροκαλώδια για να πάρεις την πληροφορία. Οπότε στην πράξη η διαφορά είναι ακόμα μεγαλύτερη. Δηλαδή βλέπουμε full frame μηχανές να έχουν 3 φορές καλύτερο ISO, ακόμα και 3,5 φορές καλύτερο ISO από μια crop μηχανή. Έχεις δοκιμάσει να τραβήξεις με FX3? Όχι συγκεκριμένα με FX3, αλλά με FX9, ναι.
Okay. Έχουν τον ίδιο αισθητήρα. Ήθελα να σε ρωτήσω εάν έχει συγκρίνει τον αισθητήρα της FX30 με της FX3, η οποία είναι πρακτικά η ίδια κάμερα, απλά η μία είναι crop και η άλλη είναι full frame. Κοίτα, υπάρχει μια πολύ μικρή λεπτομέρεια. Η FX3 έχει έναν αισθητήρα 4K, η FX30 έχει έναν αισθητήρα 6K και κάνει downsampling. Okay. Οπότε, αν κάνεις, ή μάλλον κάνει oversampling. Ναι, κάνει oversampling και σώζει μόνο τα 4K. Με ακριβώς τον ίδιο φακό, στις ίδιες ρυθμίσεις, η FX30 έχει λίγο πιο crisp εικόνα. Okay. Μιλάμε για λεπτομέρεια. Αυτό δεν δηλαδή, το ήξερα. Πρέπει να δεις πολύ συγκεκριμένες φωτογραφίες. Κοντά στην άκρη του φακού βοηθάει. Βέβαια είναι θέμα αισθητήρα και όχι φακού. Σε test charts, δηλαδή αν κάνεις 2 πορτρέτα, δεν θα βιώσεις τόσο μεγάλη διαφορά. Okay. Και μιλάω με ακριβώς τον ίδιο φακό, οπότε πρέπει να διαλέξεις έναν full frame φακό. Βέβαια η FX30 είναι πολύ χειρότερη στο ISO της. Δηλαδή έχει base ISO 125, όταν η FX3 έχει base ISO... 400? Νομίζω πως ναι. Ή 400 ή 1600. Δεν είμαι σίγουρος. Αλλά το δεύτερο base ISO της FX3 είναι 12.800. Ναι, η αλήθεια είναι ότι και εγώ είπα το base ISO σε όρους κανονικού βίντεο και όχι σε όρους S-Log. Okay. Γιατί στο S-Log το βασικό ISO της FX30 νομίζω ότι είναι το 800. Ναι, ίσως σε αυτή την περίπτωση της FX3 είναι 3200 το base ISO της. Αλλά πρέπει να κάνεις overexpose 2 stop. Τώρα για να πάμε στο πρακτικό, η πιο μεγάλη διαφορά είναι το κόστος και το μέγεθος των μηχανών και των φακών. Δηλαδή, εγώ για παράδειγμα, επειδή έχω πολλές κάμερες και πολλούς φακούς, προτιμώ να έχω crop σώματα, να μπορώ να τις αλλάζω λίγο πιο συχνά, δηλαδή να μην μένω με την ίδια κάμερα για πάντα και αρκετούς φακούς. Και να τα κουβαλάω πιο εύκολα. Γιατί είναι αισθητά λιγότερο το βάρος όταν παίρνεις crop φακούς. Ναι, αυτό μπορώ να το επιβεβαιώσω κι εγώ, παιδιά. Γιατί τραβούσαμε crop σώμα της Sony για το μεγαλύτερο μέρος της καριέρας μου μέχρι τώρα. Και τα τελευταία 3 χρόνια το γύρισα σε full frame. Από αυτή την αλλαγή σίγουρα κατάλαβα πιο πολύ το βάρος. Επέλεξα βέβαια και μια κάμερα που είναι πολύ πιο βαριά από όλες οι υπόλοιπες full frame που υπάρχουν. Καλά, τις έβαλες και cage εσύ σε ειδική περίπτωση. Ναι. Οπότε, εάν σας ενδιαφέρει το βάρος, καλό είναι να ξεκινήσετε με μία crop. Ναι, ή αν θέλετε να ξεκινήσετε με 5 κάμερες και 10 φακούς μέσα στην τσάντα. Ναι, κοίτα, δεν νομίζω ότι υπάρχουν πολλοί που ξεκινάνε έτσι. Όχι, το είπα για πλάκα. Προφανώς. Αλλά ο φίλος μας ο Ιορδάνης που έχει ήδη κάποια εμπειρία, μπορεί να το σκέφτεται, να πάει σε τρικάμερο. Ναι. Μου έγραψε κάτω ότι ήδη τραβάει με FX30 δικός μας. Ναι, ο Ιορδάνης τραβάει με FX30 εδώ και 2 χρόνια περίπου. Και από ό,τι ξέρω είναι πάρα πολύ ευχαριστημένος. OG την πήρα από την αρχή. Ναι, την πήρα από την αρχή. Και εγώ, και έκανε respect. Ο Ιορδάνης, παιδιά, έκανε upgrade από full frame σε crop. Γιατί είχε την Α7III. Ναι, βλέπω το λόγο. Αν θες να πας στο βίντεο, η Α7III δεν είναι αρκετή, θεωρώ. Κοίτα, εγώ πιστεύω ότι μπορείς να κάνεις καλό βίντεο... Βασικά είναι high definition. Όχι, είναι 4K. Στο βίντεο. Είναι 4K, μέχρι τα 30 βέβαια. Οκ, τότε η Α7II ήταν high definition και τις μπέρδεψα. Δεν ξέρω, δεν έχω δοκιμάσει. Η Α7S2 είναι 4K και αυτή. Όχι η S, η Α7 η απλή 2. Δεν ξέρω. Και τώρα, παιδιά, ήρθε η ώρα για Watch Time. Watch Time. Λοιπόν, αυτή την εβδομάδα έχουμε να μιλήσουμε για μια πολύ αγαπημένη μου ταινία από 2 πολύ αγαπημένους μου σκηνοθέτες. Δεν την ήξερα, για σένα την είδα. Οκ. Είναι από τους σκηνοθέτες Joel και Ethel Coen και λέγεται No Country for Old Men. Είναι πάρα πολύ γνωστή ταινία. Βέβαια δεν ξέρω αν το κοινό μας την έχει δει. Άμα την έχετε δει, γράψτε μας κάτω στα σχόλια πώς σας φάνηκε. Πολύ ωραία ταινία. Ο Γιώργος δεν την είχε δει, οπότε ξεκίνα εσύ με αυτά που σου έκαναν εντύπωση και θα συνεχίσω εγώ. Να ξεκινήσω εγώ, είσαι σίγουρος, γιατί μου έσκασε πάρα πολύ ωραία η ανάλυση της ταινίας στο μυαλό. Σου έχω την εξής ερώτηση. Έχουμε 3 πολύ έντονους χαρακτήρες στην ταινία, αλλά ποιος είναι πραγματικά ο πρωταγωνιστής?
Δηλαδή η ταινία ξεκινάει με την αφήγηση του Σερίφη, ο οποίος είναι ο μόνος χαρακτήρας μέσα στην ταινία κατά τον οποίο του συμβαίνει μια μετάβαση, δηλαδή ότι βγαίνει στη σύνταξη, δεν είναι και κάποια φοβερή μετάβαση. Δηλαδή δεν βλέπουμε αυτό το εξελικτικό στον πρωταγωνιστή που βλέπουμε σε άλλες ταινίες. Ο άλλος, ας πούμε, βασικός χαρακτήρας της ταινίας, τώρα, ναι, no spoilers, full spoilers. Ναι, οπότε ξέρετε, πατήστε παύση, bookmark, πηγαίνετε δείτε την ταινία και μετά συνεχίζουμε την ανάλυση εδώ. Λοιπόν, ο δεύτερος σημαντικός χαρακτήρας, ο χαρακτήρας που παίρνει τα λεφτά και τρέχει, ο οποίος μου κίνησε πάρα πολύ το ενδιαφέρον ως προς την ανάλυση, πεθαίνει στο τέλος, δεν καταφέρνει να κάνει κάτι, δηλαδή δεν καταφέρνει να ξεπεράσει τον άθλο που του δίνεται στην ταινία, μετά την πρώτη κρίσιμη σκηνή. Οπότε είναι ο πρωταγωνιστής ερώτηση και ο Χαβιέρ Μπαρδέμ έχει τον ρόλο του τιμωρού. Επίσης δεν του συμβαίνει κάποια αλλαγή στην ταινία. Εμφανίζεται όχι από μηχανής θεός, από μηχανής τιμωρός. Εμφανίζεται ως από μηχανής τιμωρός και εξαφανίζεται με τον ίδιο τρόπο μαγικά, έτσι απλά, ότι πληρώνει τα παιδιά στο τέλος. Και να μην τον δούνε, να μην τον ξέρουν και εμείς το κοινό σαν τα αθώα παιδιά τον χάνουμε από τα μάτια μας. Οπότε ποιος είναι ο πρωταγωνιστής? Ο πρωταγωνιστής είναι ο Λουέλεν ή όπως αλλιώς λέγεται. Απορώ πώς τους έβαλαν να το προφέρουν αυτό. Γιατί όλη η ταινία είναι ένα πορτρέτο από τη μοναξιά του. Άμα δεις, ο Ρότζερ Ντίκινς, ο οποίος είναι ο διευθυντής φωτογραφίας της ταινίας, έχει πάρα πολλά πλάνα του, στα οποία είναι τελείως σε βρυγόνια και σε μια κουκκίδα μικρή κάπου βρίσκεται και αυτός, ναι, μέσα στο πλάνο. Είναι συχνά υποφωτισμένος, μου άρεσε πάρα πολύ, είχε μια αίσθηση σαν, πώς να το πω, σαν ένα φιλμ νουάρ, αλλά νεο-νουάρ, νεο-western. Ναι, είναι νεο-νουάρ thriller και επίσης δεν έχει καθόλου μουσική. Δεν ξέρω αν το πρόσεξες. Το πρόσεξα. Έχει πάρα πολύ μινιμαλιστικό sound design εν γέννη. Λίγη ήχη. Αυτό που χρειάζεται να ακούσεις. Μου άρεσε πάρα πολύ. Εγώ έπαθα πλάκα στη σκηνή με τους Μεξικάνους, όπου μετά από περίπου 1,5 ώρα ταινία ακούσαμε μουσική και μετά δεν είναι αυτό που περιμέναμε, γιατί ήταν μουσική practical, ήταν εκεί πέρα. Αλλά σίγουρα το ότι δεν έχει μουσική σε ξενίζει στην αρχή, γιατί συνήθως οι ταινίες έχουν μουσική καθ' όλη τη διάρκεια. Ένα μεγάλο μέρος των ταινιών καλύπτεται από μουσική. Αυτή δεν είχε τίποτα. Αυτός που έκανε το μοντάζ χρησιμοποίησε τους ήχους, τους φυσικούς ήχους, σαν τη μουσική της ταινίας. Δεν ξέρω αν αυτή η μεταφορά, δηλαδή αν αυτό το είχαν σκεφτεί οι αδερφοί Κοέν ή αδερφιά είναι. Ναι. Βλέπετε εκείνο, είμαι λίγο άσχετος με το χώρο ίσως. Τουλάχιστον με τα προσωπικά τους. Δεν ξέρω αν είχαν στο μυαλό τους την όλη λογική της ύβρης, άτη, νέμεσης, τύσης, αλλά βλέπουμε πολύ γρήγορα στην ταινία ότι ο πρωταγωνιστής διαπράττει μια ύβρη, βλέπει έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ρημοθάνατος και αντί να του δώσει λίγο νερό, αντί να τον βοηθήσει, τον αγνοεί και πάει να βρει τα λεφτά. Κλέβει τα λεφτά και εκεί είναι η άτη που του θολώνει το μυαλό και σκέφτεται ότι ίσως να έπρεπε να του πάει νερό, να τον βοηθήσει και εκεί διαπράττει την έμεση που αυτό το ασυγχώρητο γυρνάει στον τόπο του εγκλήματος και έτσι τον εντοπίζουν οι υπόλοιποι Μεξικάνοι, το ακινητοποιούν το όχημα κτλ. Και από εκεί και πέρα ερχόμαστε έτσι πολύ γρήγορα στην κατάσταση της στήσης που ο Χαβιέρ Μπαρδέμ ως μοντέρνα ερηνία τον κυνηγάει καθ' όλη την ταινία και θα τον σκοτώσει. Δεν ξέρω για σένα, αλλά εμένα η σκηνή που μου έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση και η σκηνή που μου έσφιξε την καρδιά ήταν όταν ο Σιαγκούρ ή Σούγκαρ, όπως τον αποκαλεί ο πρωταγωνιστής, πήγε στο Βεζινάδικο. Η συνομιλία του με τον πολιτή
Ήταν από τους πιο στρεσογόνους διαλόγους που έχω δει σε ταινία. Και αυτό ήθελα να το πω για το μοντάζ. Δηλαδή, συνηθίζουμε όταν νομίζουμε ότι θέλουμε να κάνουμε έντονα συναισθήματα, στρεσογόνα συναισθήματα, ότι οφείλουμε να κάνουμε ένα πολύ δυναμικό, ένα πολύ γρήγορο μοντάζ, γρήγορη μουσική, οτιδήποτε, τύμπανα, σφαίρες, και πετυχαίνουν ένα ακόμα καλύτερο συναίσθημα οι αδερφοί Κοέν με το να κάνουν ακριβώς το αντίθετο. Να παγώσουν την εξέλιξη της ιστορίας, μοντάζ πολύ αργό, βασανιστικά αργό, που σε κρατάει και περιμένεις να δεις και τι θα γίνει. Γύρνα κάμερα από την άλλη μεριά και περιμένεις να γυρίσει. Είναι φανταστικό το πόσο κινητοποιεί τόσο πολύ συναίσθημα με τόσο λίγες αλλά προσεχμένες κινήσεις. Λίγα cut, λίγα πλάνα. Η σκηνή στο Βεζινάδικο είναι τόσο αποπνιχτική για όποιον τη βλέπει, γιατί εμείς ξέρουμε τι μπορεί να κάνει ο Σούγκαρ. Ο πολιτής δεν το ξέρει. Ο πολιτής απλά νιώθει μια απειλή από έναν άνθρωπο. Δεν ξέρει ούτε ποιος είναι, ούτε τι μπορεί να κάνει. Και γι' αυτό του ζητάει να κλείσει νωρίς το μαγαζί, γιατί έχει ένα προαίσθημα ότι κάτι δεν θα πάει καθόλου καλά. Αλλά και αυτή η σκηνή μας φανερώνει ότι ως τιμωρός ο Σούγκαρ, μέσα στο αξιακό του εύρος, δηλαδή πιστεύει στην αξία ότι έκανες κάτι κακό και πρέπει να τιμωρηθείς. Και ψάχνει να βρει σε κάθε άνθρωπο το κακό που έκανε, δεν τον ενδιαφέρουν τα λεφτά. Δηλαδή, αν δεις, δεν κυνηγάει καθόλου τα λεφτά. Ναι, είναι υπεράνω των χρημάτων. Θέλει απλά να τιμωρεί, αλλά έχει και μία μικρή πίστη στην τύχη όταν ζητάει στον πολιτή να πει αν ήταν κορονεγράμματα το κέρμα. Πώς φάνηκαν τα χρώματα γενικά? Μου άρεσε πάρα πολύ η χρήση της παλέτας, δηλαδή έχουμε σκηνές χαμηλού φωτισμού, σκηνές με μικρή αντίθεση, μεγάλη αντίθεση. Πραγματικά αξίζει να βάλετε την ταινία μέσα στο... κάνεις χρώμα μέσα στο Resolve. Σε όποιο πρόγραμμα κάνετε χρώμα, ανοίξτε την ταινία και βάλτε δίπλα τα scopes. Αυτό μπορείς να το πεις στην κάμερα. Όταν μιλάς σε πληθυντικό, καλύτερα μιλάς στην κάμερα. Πρέπει να μιλάω στην κάμερα. Είμαστε ζωντανά στο YouTube. Ναι, είμαστε ζωντανά. Μας βλέπουνε. Ναι, νομίζω μας βλέπουνε. Μας βλέπουνε και σε αυτό το σημείο να πούμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλο τον κόσμο που είδε τα πρώτα επεισόδια. Και ξέρεις τι είναι απίστευτο, ότι ξέρω εγώ, έχουμε 500 views σε κάθε επεισόδιο περίπου, ναι. Τουλάχιστον αυτή τη στιγμή που το γυρνάμε. Το απίστευτο για μένα είναι ότι υπάρχει ένα 5% που είδανε μέχρι το τέλος. Ναι. Μέχρι και το τελευταίο λεπτό. Δηλαδή είναι 25 άνθρωποι σε κάθε επεισόδιο, μπορεί να είναι 25 ίδιοι άνθρωποι. Τους ενδιέφερε τόσο πολύ η συζήτησή μας και για αυτούς το κάνουμε όλο αυτό βασικά. Ναι. Παιδιά, για εσάς τους 25. Και για όσους είστε filmmakers γενικότερα. Βασικά και για όλους, και για τους 500 ας πούμε που έχουν πατήσει κλικ. Αλλά ξέρεις, είναι ότι αυτό το έξτρα, ότι είδανε το βίντεο μέχρι το τέλος, σε μένα με αγγίζει πάρα πολύ. Ναι. Παιδιά, μπορείτε να το δείτε ακόμα και όταν πλένετε πιάτα. Είναι σχεδιασμένο για να μπορείς να τα ακούσεις. Οπότε, από εδώ και πέρα, τα επεισόδια μας θα ανεβαίνουν και στο Spotify. Στο οποίο έχουμε 0 listens. Αυτό θα αλλάξει σύντομα όμως. Και τώρα πάμε στο tip της εβδομάδας. Αυτό είναι να βάζουμε ετικέτες στον εξοπλισμό μας. Πολύ σημαντικό αυτό. Ο Γιώργος το κάνει τελείως, εγώ το κάνω μερικώς. Εγώ βάζω στο καπάκι του φακού πόσα μιλιμέτρη είναι και τι F είναι ο φακός. Και στα σώματά μου βάζω πάντα μια διεύθυνση, ένα όνομα και ένα τηλέφωνο, σε περίπτωση που δεν μου την κλέψουνε και τη βρει κάποιος καλόκαρδος άνθρωπος. Ο Γιώργος, απ' την άλλη, το κάνει σε πολύ περισσότερα πράγματα. Θες να μας πεις πού αλλού μπορείς να χρησιμοποιήσεις labels? Ναι, αμέ, να σας πω πρώτα γιατί το κάνω. Συχνά τραβάμε με εξοπλισμό 2 ή 3 ανθρώπων ταυτόχρονα ή νοικιάζουμε εξοπλισμό, οπότε έχουμε 4 δικές μας κάμερες, 3 νοικιάρικες, τρίποδα δικά μου, τρίποδα από κάποιον φίλο μου, τρίποδα νοικιάρικα. Και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ποιανού είναι πια. Ένα μικρό χρωματιστό αυτοκόλλητο αρκεί συχνά. Μία σημείωση, μπορείτε να σημειώνετε τις μπαταρίες, ποια χρονιά την αγοράσατε,
και όταν αυτή χαλάσει πάρα πολύ, όταν αυτή κάνει πάνω από 1000 κύκλους φορτίσεων, ξέρεις ότι πετάς μια μπαταρία και οι άλλες είναι λίγο πιο καινούργιες. Οπότε ξέρεις πια να αντικαταστήσεις. Σε αντίθεση, αν είχες αγοράσει, ας πούμε, μια κάμερα με 4 μπαταρίες και οι 4 δεν γνωρίζεις που βρίσκονται, τις χρησιμοποιείς λίγο τυχαία, απλά τις πετάς μέσα στην τσάντα. Ναι, ξέρεις, τέτοιες λεπτομέρειες, ας πούμε, το θεωρώ πολύ σημαντικό. Και θα έλεγα κάτι άλλο σημαντικό είναι ότι το που θα βάλετε τα ταμπελάκια στον εξοπλισμό έχει να κάνει και με το πώς μπαίνει ο εξοπλισμός μέσα στην τσάντα. Δηλαδή, αν βάζεις τον φακό, ας πούμε, face down, μπορείς να βάλεις ένα ωραίο ταμπελάκι στο πίσω, στο καπάκι του φακού, πουλάνε και έτοιμα, με όλα τα νούμερα ή σχεδόν όλα τα νούμερα, και να μην βρεις ακριβώς, δηλαδή και να βρεις το 20 και να έχεις φακό 21, το ίδιο είναι. Το labeling του gear το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Ακόμα και στα καλώδια έχω βάλει μικρά ταμπελάκια, βέβαια τα λίγο πιο ωραία, τα πλαστικά, που βάζουν για να αριθμούν το καλώδια. Έχω βάλει σε αυτά τα καλώδια πόσα μέτρα είναι, οπότε ξέρω μέσα στην τσάντα ότι αυτό είναι το 30 μέτρο, αυτό είναι το 20 μέτρο, αυτό είναι το 15 μέτρο. Δηλαδή είναι από ένα μήκος και μετά. Δεν μπορείς να ξέρεις πόσο μεγάλο είναι το καλώδιο. Ναι, είναι λογικό αυτό. Και πού να θυμάσαι το color coding. Δηλαδή έχω κάνει και color coding. Έχω αγοράσει βίσματα με χρωματιστό δαχτυλίδι. Οπότε είναι το κόκκινο καλώδιο, το λευκό, το κίτρινο, το μοβ. Αλλά κάποια στιγμή θα ξεχάσω ποιο είναι το μακρύ. Ή αν δουλεύουμε μαζί σε μια παραγωγή, θα σου πω. Ρε, εσύ δεν βάζεις το 30 μέτρο στο μικρόφωνο γιατί πρέπει να πάει γύρω-γύρω. Οπότε ξέρεις, θα ανοίξεις την τσάντα μου, θα δεις το νούμερο 30 πάνω στο καλώδιο. Οπότε, μια καλή επένδυση μπορείτε να κάνετε, άμα δεν έχετε λεφτά να επενδύσετε σε ένα καινούργιο φακό, σε μια καινούργια κάμερα, είναι να πάτε να ξοδέψετε 50 ευρώ σε ένα label maker και να διευκολύνετε τη ζωή σας πάρα πολύ σε σχέση με τα λεφτά που δίνετε. Να σου πω αυτό που κάνω πριν να κάνω σε label maker, συχνά γράφω απλά με μαρκαδόρο και αυτοκόλλητο. Ναι, και αυτό δουλεύει. Γιατί με βοηθάει στο ότι, βάζω αυτό το label τώρα, δεν ξέρω αν αυτό είναι το μόνιμό μου. Το κάνω μπαμ γρήγορα. Στις μεγάλες παραγωγές απλά χρησιμοποιούν χρωματιστή ταινία και ένα σάρπι. Οπότε μπορείτε να το κάνετε ακόμα και αυτό. Εννοείται. Όπως φοβερή φωτογραφία από γνωστό μου που είναι Steadicam. Πολύ, πολύ γνωστό Steadicam στην Ελλάδα, μέσα στο χώρο. Βλέπω φωτογραφίες που ανεβάζει και συχνά είναι μια νοικιασμένη Άρη και έχουν δίπλα στα 4 κουμπιά της κάμερας 4 χαρτοτενίες με το τι ακριβώς κάνει. Δηλαδή, το έχουν γράψει με τόσο μεγάλα γράμματα που το βλέπεις από τη φωτογραφία του Insta. Εξυπηρετεί το σκοπό του παρόλα αυτά. Ναι, και εντάξει, είναι και ένα μεγάλο σώμα που έχεις χώρο να γράψεις. Δηλαδή, ήθελα να το δοκιμάσω αυτό και στις FX30, να βάλω ταμπελάκια να μου λέει τι κάνει το κουμπί, αλλά είναι πάρα πολύ μικρό. Πρέπει να τυπώσω custom όλο το skin. Δυσκολάκι αυτό. Δυσκολάκι, γιατί δεν μπορώ να πάρω την απόφαση να πω ότι αυτό το κουμπί θα κάνει αυτή τη λειτουργία και μόνο, ας πούμε. Κατάλαβες. Γιατί να περιοριστείς τόσο, ενώ μπορείς να κάνεις custom όλα τα κουμπιά σου. Ναι, εννοώ για να θυμάμαι τι custom έχω κάνει στο κουμπί. Κοίτα, νομίζω μετά από κάποιο καιρό απλά το θυμάσαι, είναι muscle memory. Δουλεύω πολλές κάμερες, γι' αυτό. Δεν δουλεύω μόνο τις δικές μου. Αυτό το καταλαβαίνω. Και τώρα πάμε σε κάτι που αφορά εμάς. Είναι κάτι που το έθεσε ο Γιώργος σαν ιδέα, γιατί θεώρησε ότι πρέπει να ξέρετε τι σημαίνει GG. Γιώργο, πες μας λίγο πώς σκεφτήκαμε το GG και τι αντιπροσωπεύει. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι όταν γνωριστήκαμε από τον πρώτο καφέ, αρχίσαμε να λέμε για τις κάμερες που γουστάρουμε, τους φακούς που γουστάρουμε, τεχνικές, μοντάζ, προγράμματα. Είχαμε και οι δύο έτσι αυτή την ιδέα, δηλαδή από ό,τι καταλαβαίνω είχαμε δύο διαφορετικές ιδέες, αλλά ταυτόχρονα την ίδια ώρα, γι' αυτό και έγινε ώρα, δηλαδή αυτό διήρκησε σχεδόν ένα χρόνο, που θέλουμε να εκφράσουμε αυτόν τον διάλογο και να τον κάνουμε δημόσια. Και θεωρώ, αφού είμαστε videographers, ότι ένας φοβερός δημόσιος χώρος να γίνει αυτό το πράγμα είναι το YouTube. Δηλαδή πλέον ανταλλάσσουμε πολύ περισσότερο απόψεις στο YouTube παρά στην πλατεία. Ναι. Το οποίο κατά κάποιο τρόπο είναι λίγο παράξενο, αλλά είναι ωραίο αυτό που κάνουμε και αυτό που βλέπουμε και αυτό που κάνουν όλοι οι άλλοι YouTubers και το βλέπουμε, γιατί είμαστε και εμείς τηλεθεατές στο YouTube, γουστάρουμε. Και είναι GG. Είναι GG, παιδιά. GG σημαίνει ωραίο από τα τουρκικά. Είναι το ωραίο, το όμορφο. Και επίσης έχει δύο σημασίες. Η άλλη είναι το διπλό G. Γιατί είμαστε δύο.
Γιατί είμαστε δύο Γιώργηδες. Και είναι GG και βέβαια. Και μόνο αυτό. Όχι, θέλουμε να πούμε και το πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον κόσμο που μας βλέπει και ότι για να στηθεί αυτή η εκπομπή όπως θα θέλαμε, για να στηθεί λίγο πιο τηλεοπτικά με τα γραφικά της, με τα όλα της, θέλει πάρα πολύ χρόνο, πάρα πολύ δουλειά, πάρα πολύ προετοιμασία και δεν υπάρχει λόγος, θεωρώ, να το κάνουμε όλο αυτό. Τουλάχιστον δεν υπάρχει λόγος να κλειστούμε 3 μήνες μέσα στις μονταζιέρες, να πετάμε ιδέες για τα γραφικά, να φτιάξουμε τα τέλεια super. Άμα ψάχνετε κάτι τέτοιο, δεν είναι αυτό το κανάλι αυτό που ψάχνετε, ακόμα τουλάχιστον. Ναι, αν είχαμε το budget, δηλαδή έχω δουλέψει σε μεγάλα κανάλια, οπότε μια εκπομπή είχε budget να δουλεύει ολόκληρη εκπομπή 1-2 μήνες πριν για να στηθεί. 8 ώρα κανονικά, έτσι. Έχουν προσληφθεί άνθρωποι, οι συνεντεύξεις γίνονται 4 μήνες πριν για να στηθεί μια εκπομπή. Θα τα βάλουμε όμως σιγά σιγά, δηλαδή κάνουμε τη δουλειά, ήδη θεωρώ ότι το επεισόδιο 3 και σε ένα τεχνικό επίπεδο έχει πιο πολλά μπιχλιμπίδια από το επεισόδιο 1 και 2 και σιγά σιγά θα φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο, αλλά καταλαβαίνετε ότι για να το κάνουμε πρέπει να είναι cost effective, να είναι cost efficient. Okay. Οπότε πρώτα είναι το περιεχόμενο, πρώτα είναι αυτά που λέμε, σκεφτόμαστε πραγματικές εμπειρίες που έχουμε συναντήσει πάνω στη δουλειά, τι μπορούμε να σας πούμε που έχει αξία, που μπορείτε να εφαρμόσετε κι εσείς σε παραγωγές, που αν δουλέψετε με άλλους θα έχουν παρόμοιες εμπειρίες και αυτό. Οκ. Ωραία. Και μιας που μιλάμε για το GG, ας μας πει ο Γιώργος πώς μοντάρει την εκπομπή. Κοίτα, βασικά μπορώ να σας δείξω την timeline κατευθείαν. Αυτό είναι από το επεισόδιο 2 και βλέπουμε ότι έχουμε κάνει ένα πολυκάμερο στο V1. Πάρα πολύ εύκολα, απλά πατάω play και κόβω τις κάμερες, το σκηνοθετώ σαν να ήταν ζωντανή εκπομπή. Okay. Φυσικά αυτό για να τρέξει στον υπολογιστή κάνω proxy πολύ χαμηλής ποιότητας, το οποίο βοηθάει. Έχω και τα κανάλια ήχου μου να τα ελέγχω με διάφορα plugins για να βοηθάνε λίγο στην δυναμική του ήχου. Αυτό είναι αρκετά απλό πάντως. Τώρα θέλω να μας πεις πώς θα εξηγούσεις αυτό που πες τώρα σε κάποιον αρχάριο, σε κάποιον που ξεκινάει το βίντεο τώρα. Πώς θα εξηγούσα ένα τετρακάμερο μοντάζ σε κάποιον που ξεκινάει τώρα το βίντεο. Παιδιά, αυτό είναι δύσκολο. Όντως δεν ξέρω. Θέλετε να το δείτε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Αν ναι, ξέρετε που να το γράψετε. Σχόλια. Ναι. Και θα το συζητήσουμε για την επόμενη εκπομπή. Διαβάζουμε όλα τα σχόλια, το βλέπετε. Δεν έχουμε και πάρα πολλά ευτυχώς ακόμα. Είμαστε κάτω από τα 20. Δεν έχουμε προσλάβει άτομα για τα social media ακόμα, οπότε τα κάνουμε εμείς οι δύο όλα. Και δείξτε λίγη κατανόηση σε αυτό, εντάξει. Και κάπου εδώ τελειώνει το τρίτο επεισόδιο. Ευχαριστούμε που μείνετε μαζί μας. Είσαστε οι καλύτεροι. Και θα τα πούμε στο επόμενο. Μέχρι τότε όλα είναι GG. Όλα είναι GG.